Έχει πάρει φωτιά κάπου. Πού είναι αυτό τώρα, εσύ Κώστα? Δεν ξέρω. Είναι πάνω στο Φρούριο. Κάπου στο Φρούριο, ναι. Έχει πάρει φωτιά. Είμαστε στην οδό. Είμαστε στη Φιλελλήνων και πάμε να δούμε τι γίνεται. Έχει τουμανιάσει ο τόπος. Μην ξαναπέσετε πάνω, κυρία. Συγγνώμη, για κατά λάθος. Ναι. Δεν το έκανε επίτηδες. Όχι, δεν είπα ότι το κάνετε επίτηδες. Είμαστε από το Sky. Έχει γίνει χαμός εδώ τώρα. Τουμάνια. Τουμάνια. Κώστα, ακολούθησέ με, αγόρι μου. Λοιπόν. Συγγνώμη, παιδιά, πού έχει πάρει φωτιά? Σε ένα εστιατόριο. Εστιατόριο που έχει πάρει φωτιά. Ποιο είναι, για να δούμε. Ποιο εστιατόριο είναι αυτό? Χαμός γίνεται. Το χειμώνα πήρε φωτιά. Όχι, έφτασα μέσα. Ποιο εστιατόριο καίγεται, κυρία? Δεν ξέρω τώρα, εκεί μέσα. Μέσα, για να δούμε. Κώστα, πάμε λίγο να δούμε. Είδα φωτιά, Καλαμαριά. Έχει έρθει η πυροσβεστική, γίνεται χαμός εδώ πέρα. Είμαστε στη Φιλελλήνων και ανεβαίνουμε πιο πάνω για το Φρούριο. Εδώ, να το. Πω, χαμός. Χαμός γίνεται εδώ, οι πυροσβέστες μας. Ήρθαν τα παλικάρια να βοηθήσουν. Μπράβο τους πυροσβέστες. Ποιο μαγαζί είναι αυτό, ρε παιδιά, που λέγεται? Πώς λέγεται? Το Σιμών. Ποια είναι η οδός εδώ? Η οδός πώς λέγεται εδώ? Η οδός. Αυτά παθαίνεις όταν δεν καθαρίζεις τις... Τώρα από τι προκλήθηκε η φωτιά θα μας πούνε οι ειδικοί. Δεν ξέρω. Να μην εικάζουμε πράγματα. Χαμός. Μπράβο στα παλικάρια.